Καλησπέρα σας από το Marketing Ηχείος. Είμαι ο Χόνδρος Ιδιομίδης και σήμερα θα προσπαθήσουμε να λύσουμε μαζί το τέταρτο θέμα από τις Πανελλήνιες Εξετάσεις του 2001 για το μάθημα Αρχές Οικονομικής Θεωρίας. Πάμε λοιπόν να δούμε τι μας ζητούσε το πρώτο θέμα, το τέταρτο θέμα, για τις Αρχές Οικονομικής Θεωρίας στις εξετάσεις του 2001. Το τέταρτο θέμα λοιπόν έλεγε ότι ο παρακάτω πίνακας παρουσιάζει τη συνολική παραγωγή Q μιας επιχείρησης για τον αντίστοιχο αριθμό εργαζομένων L. Το L είναι 4 μονάδες, 5 μονάδες, 6 μονάδες, 7 μονάδες, δηλαδή 4, 5, 6 και 7 εργαζόμενοι αντίστοιχα. Και η ποσότητα παραγωγής, η συνολική παραγωγή είναι Q160, 200, 220 και 225. Επίσης μας δίνει ότι ο εργατικός μισθός είναι 1000 χρηματικές μονάδες και το κόστος της πρώτης ύλης που απαιτείται για κάθε μονάδα παραγωγής είναι 100 χρηματικές μονάδες. Το Δ1 λοιπόν μας ζητούσε ότι με τους κατάλληλους υπολογισμούς να κατασκευάσετε τον πίνακα προσφοράς της επιχείρησης και επίσης μας έδινε εδώ την υποσημείωση να βασιστείτε στο ακέραιο μέρος των αριθμητικών αποτελεσμάτων. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς μπορούμε να λύσουμε αυτό το Δ1 της άσκησης. Ξεκινάμε λοιπόν να δούμε πώς μπορούμε να λύσουμε αυτό το Δ1 της άσκησης. Μας ζητούσε λοιπόν το Δ1 να φτιάξουμε τον πίνακα προσφοράς της επιχείρησης. Άρα λοιπόν εμείς με αυτό που γνωρίζουμε από τη θεωρία του κόστους που υπάρχει στο σχολικό βιβλίο θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τις έννοιες του μεταβλητού κόστους, δηλαδή το μεταβλητό κόστος ΒΣ, το οποίο θα ισούται με τον μισθό επί τον αριθμό εργαζομένων συν το ΣΕ επί Q, το μέσο μεταβλητό κόστος το οποίο θα ισούται με το ΒΣ προς Q και επίσης το οριακό κόστος το οποίο θα ισούται με ΔΒΣ προς ΔQ. Αυτοί λοιπόν είναι οι τρεις τύποι που θα μας βοηθήσουν να μπορέσουμε να φτιάξουμε τον πίνακα προσφοράς της επιχείρησης. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν να υπολογίσουμε το VS1. Το VS1 θα το υπολογίσουμε για το L που θα ισούται με 4. Άρα λοιπόν το VS1 θα είναι το W που είναι 1000 επί το 4 που είναι ο αριθμός των εργαζομένων συν το 4 που είναι ο αριθμός των εργαζομένων συν το ΣΕ το οποίο είναι 100 επί την παραγόμενη ποσότητα που είναι το 160. Άρα λοιπόν είναι 1000 επί 4 4.000, αν κάνουμε τις πράξεις αυτό μας δίνει 20.000. Άρα λοιπόν το VS1 θα είναι 20.000. Το AVS1 θα είναι 1000 επί 4, 4.000, μάλλον 20.000, 20.000 προς το Q που είναι η 160. Άρα αυτό, αν κάνουμε τις πράξεις, θα μας δώσει ότι το VS1 θα είναι 125 και το MC1 δεν μπορώ να το υπολογίσω, δεν ορίζεται γιατί δεν υπάρχει το ΔΒΣ προς ΔQ, άρα εδώ το MC1 δεν μπορώ να το ορίσω. Πάω λοιπόν στο συνέχεια να υπολογίσω το VS2, το οποίο το L για το VS2 θα ισούται με 5.
Για L λοιπόν ίσον με 5, τότε θα έχω το VS2 θα είναι το 1000 επί 5 συν το 100 επί την ποσότητα που είναι 200, 100 επί το 200. Άρα λοιπόν αυτό μετά να κάνουμε τις πράξεις θα μας δώσει ότι το VS2 είναι 25.000. Αντίστοιχα το AVS2 θα είναι το 25.000 διά την ποσότητα που είναι 200. Άρα λοιπόν το AVS2 θα είναι 125 και το MC2 θα είναι το ΔΒS, δηλαδή το 25.000 μείον τις 20.000 το ΔΒS προς το ΔQ που είναι 225 μείον το 200. 225 μείον 200. Αυτό λοιπόν θα μας κάνει 5.000 προς 25. Άρα λοιπόν 5.000 προς 25 θα μας κάνει ότι το MC2 θα ισούται με 125. Αυτό λοιπόν για το MC2. Πόσο είναι τώρα το VS3? Το μεταβλητό κόστος 3 για το L να είναι ίσο με 6. Για το L να είναι ίσο με 6 είναι 1000 επί 6 συν 100 επί την ποσότητα η οποία είναι 220, επί την ποσότητα η οποία είναι 220. Αυτό λοιπόν, αν κάνουμε τις πράξεις, θα μας δώσει ότι είναι 28.000. Και στη συνέχεια, για να υπολογίσω το AVS2, θα πω ότι είναι 28.000 δια την ποσότητα που είναι 220, άρα το AVS2 θα είναι ίσο με 127 περίπου μετά από πράξεις. Και το το VS3 συγγνώμη, θα είναι ίσο με 127 και το MC3 θα ισούται με 28.000 μείον 25.000 προς το ΔQ που είναι 220 μείον 200, 220 μείον 200 και αυτό θα ισούται με 150. 150 λοιπόν θα είναι το MC3. Και για το συνδυασμό 4, πάμε λοιπόν το VS4, για το L να είναι ίσο με το 7, συνεπάγεται ότι το VS4 θα ισούται με 1000, θα ισούται λοιπόν με 1000 επί 7 συν 100 επί 225, άρα λοιπόν αυτό εδώ θα είναι 29.500. Το AVS θα είναι το AVS 4 θα ισούται με το 29.500 προς το VS, την ποσότητα η οποία είναι 225. Άρα λοιπόν το AVS θα ισούται με 131. Και επίσης το MC4 θα είναι ίσο με 29.500
μείον 28.000 προς 225 μείον το 220, το οποίο μας κάνει 300. Έχουμε υπολογίσει λοιπόν για κάθε συνδυασμό το μεταβλητό κόστος VS1, το μέσο μεταβλητό και το οριακό κόστος. Και μας ζητάει λοιπόν να φτιάξουμε την καμπύλη προσφοράς της επιχείρησης. Ας τα δούμε λοιπόν όλα αυτά σε ένα πινακάκι. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε ένα πινακάκι, το οποίο εδώ στην πρώτη στήλη θα έχει το L, το οποίο είναι 4, είναι 5, είναι 6 και είναι 7. Στη δεύτερη στήλη θα έχει το Q, το οποίο είναι 100, 160 συγγνώμη, 200, 220, 220 και 225. Αυτοί είναι οι συνδυασμοί που μας έδινε το πρώτο ερώτημα της άσκησης. Εμείς λοιπόν στη συνέχεια υπολογίσαμε το VSE, το οποίο είναι 20.000, είναι 25.000, είναι 28.000 και 29.500. Επίσης υπολογίσαμε το AVSE, το οποίο είναι 125, 125 και στο δεύτερο συνδυασμό, εδώ είναι 127 και εδώ είναι 131 το AVSE. Άρα λοιπόν το MSE, το οποίο υπολογίσαμε πάλι, εδώ δεν ορίζεται, εδώ είναι 125, εδώ είναι 150 και εδώ είναι 300. Άρα λοιπόν σε αυτό το πίνακα έχουμε μαζέψει ό,τι βρήκαμε στο προηγούμενο βήμα της άσκησης. Έχουμε υπολογίσει για κάθε συνδυασμό εργασίας και ποσότητας το μεταβλητό, το μέσο μεταβλητό και το οριακό κόστος, και αυτό που μας ζητάει είναι να φτιάξουμε τον πίνακα προσφοράς της επιχείρησης. Τι θα πρέπει λοιπόν να θυμηθούμε? Θα πρέπει λοιπόν να θυμηθούμε αυτό που λέει το σχολικό μας βιβλίο, ότι η καμπύλη προσφοράς της επιχείρησης είναι το τμήμα της καμπύλης του οριακού κόστους που βρίσκεται πάνω από την καμπύλη του μέσου μεταβλητού. Άρα λοιπόν θα χρησιμοποιήσουμε εκείνες τις ποσότητες. Θα χρησιμοποιήσουμε λοιπόν εκείνες τις ποσότητες στις οποίες θα ισχύει, στις οποίες λοιπόν θα ισχύει ότι το οριακό κόστος ανερχόμενο θα είναι μεγαλύτερο ίσο του μέσου μεταβλητού. Οπότε θα ισχύει ότι το MC, το οριακό κόστος δηλαδή, θα ισούται με το P, άρα ο πίνακας προσφοράς επιχείρησης θα είναι P ίσο με το MC και το αντίστοιχο Q. Σε ποια συνδυασμό το AVSE ανερχόμενο ισούται με το οριακό, το MC ανερχόμενο ισούται με το οριακό κόστος? Στο συνδυασμό για παραγωγή 5 μονάδων προϊόντων. Άρα λοιπόν, για την παραγωγή μάλλον των 5 εργατών. Οπότε η ποσότητα σε αυτό το συνδυασμό είναι 25.000. Άρα λοιπόν η ποσότητα σε αυτό το συνδυασμό είναι 200. Οπότε ο πίνακας προσφοράς της επιχείρησης θα έχει ως εξής. Το P θα ισούται με το MC, το οποίο θα είναι 125. 125 και το Q θα είναι 200.
το P θα είναι 150 γιατί θα ισούται με το MC P150 και η ποσότητα θα είναι 220 και το P θα είναι 300 γιατί θα ισούται με το MC και η ποσότητα εδώ θα είναι 225. Αυτός λοιπόν είναι ο πίνακας προσφοράς της επιχείρησης. Αυτός εδώ είναι ο πίνακας προσφοράς της επιχείρησης. Η τιμή θα ισούται με το οριακό κόστος και η ποσότητα θα είναι αυτή εδώ που θα παραχθεί. Γιατί θα χρησιμοποιήσουμε εκείνες τις ποσότητες, όπως λέγεται το σχολικό βιβλίο, για τις οποίες θα ισχύει ότι το MC, το διοριακό κόστος ανερχόμενο, θα είναι μεγαλύτερο ίσο του μέσου μεταβλητού για να παράγει η επιχείρηση και το οριακό κόστος θα ισούται με την τιμή. Αυτό λοιπόν ήταν το πρώτο ερώτημα της άσκησης, το οποίο έδινε 15 μονάδες. Το δεύτερο ερώτημα είχε να κάνει ότι το προϊόν αυτό παράγεται από 100 πανομοιότυπες επιχειρήσεις. Ο δε πίνακας της αγορέας ζήτησης του προϊόντος είναι αυτός εδώ. Ο δε πίνακας λοιπόν της αγορέας ζήτησης του προϊόντος είναι αυτός εδώ. Το προϊόν αυτό παράγεται από 100 πανομοιότυπες επιχειρήσεις. Ο δε πίνακας της αγορέας ζήτησης του προϊόντος είναι τιμή 100 QD, ζητούμενη ποσότητα 30.000, 125 25.000, 150 22.000, 30 20.000. Να βρείτε λοιπόν την τιμή ισορροπίας της αγοράς. Την τιμή ισορροπίας και την ποσότητα ισορροπίας της αγοράς. Πώς λοιπόν θα λύσουμε το Δ2 της άσκησης. Τι παρατηρούμε εδώ? Ότι το προϊόν αυτό μας δείχνει όχι την καμπύλη του μεμονωμένου καταναλωτή, αλλά μας δίνει την καμπύλη της αγορέας ζήτησης, δηλαδή το άθροισμα όλων των καταναλωτών. Η καμπύλη λοιπόν της αγορέας ζήτησης είναι για 100 πανομοιότυπες επιχειρήσεις. Θα πρέπει λοιπόν να βρούμε την τιμή και την ποσότητα ισορροπίας, δηλαδή να πούμε ότι η ζήτηση θα είναι ίση, το QD θα ισούται με το QS. Αυτό λοιπόν θα πρέπει να το δούμε και από την πλευρά της προσφοράς. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Θα πρέπει λοιπόν αντίστοιχα σε συνέχεια αυτού που κάναμε προηγουμένως να υπολογίσουμε την καμπύλη της αγορέας προσφοράς. Άρα λοιπόν για το Δ2 θα πρέπει να υπολογίσουμε την αγορέα καμπύλη προσφοράς. Θα πρέπει λοιπόν να υπολογίσουμε την αγορέα καμπύλη προσφοράς. Πώς θα το κάνουμε αυτό? Από το προηγούμενο παράδειγμα έχουμε τις τιμές. Οι τιμές είναι P 125, 150 και 300 και επίσης πρέπει να υπολογίσουμε την αγορέα προσφορά, όπως είπαμε προηγουμένως. Άρα η QS αγορέα θα ισούται με το QS, δηλαδή την προσφερόμενη ποσότητα, επί το 100 που είναι ο αριθμός των επιχειρήσεων. Άρα λοιπόν είναι 200 επί 100, 200 επί 100 το οποίο θα μας δώσει 20.000, 200 επί 100 θα μας δώσει 20.000, 220 επί 100 το οποίο θα μας δώσει 22.000 και το 300 το είναι 225 επί 100 το οποίο θα μας δώσει 22.500. Άρα λοιπόν συγκρίνοντας αυτά τα νούμερα που βρήκαμε εδώ με τον πίνακα της αγορέας ζήτησης, που ο πίνακας της αγορέας ζήτησης είναι αυτός εδώ, βλέπουμε ότι για P0 ίσον 150
η ποσότητα είναι 22.000 για την ζήτηση και πάμε να δούμε ποια είναι για το 150 η τιμή και η προσφερόμενη ποσότητα όσον αφορά την προσφορά. Για το P λοιπόν ίσον 150, η προσφερόμενη ποσότητα είναι και εδώ 22.000. Άρα λοιπόν, εφόσον έχω P και για τη ζήτηση και για την προσφορά 150 και Q 22.000, συγκρίνοντας λοιπόν με τον πίνακα της αγοραίας ζήτησης τα αποτελέσματα που βρήκα για την αγοραία προσφορά, θα πούμε λοιπόν ότι η ισορροπία παρατηρείται για το συνδυασμό εκείνο, για τον συνδυασμό όπου η ζητούμενη ποσότητα είναι ίση με την προσφερόμενη ποσότητα. Και αυτό συμβαίνει λοιπόν, η τιμή, άρα λοιπόν θα απαντήσουμε, η τιμή και η ποσότητα ισορροπίας, η τιμή και η ποσότητα ισορροπίας είναι P0 ίσον 150 και Q0 ίσον 22.000. Αυτή λοιπόν είναι η τιμή P0 ίσον 150 και αυτή είναι η ποσότητα ισορροπίας Q0 ίσον 22.000. Αυτό μας έλεγε το Δ2. Πάμε λοιπόν να δούμε τι μας έλεγε το Δ3. Το Δ3 λοιπόν έλεγε, να βρείτε, το Δ3α μας έλεγε να βρείτε την τιμή και την ποσότητα ισορροπίας και το Δ3β να υπολογίσετε τη συνολική δαπάνη των καταναλωτών στο σημείο ισορροπίας της αγοράς. Τη συνολική δαπάνη των καταναλωτών στο σημείο ισορροπίας της αγοράς. Αρκεί λοιπόν να θυμηθούμε το εξής, η συνολική δαπάνη των καταναλωτών. Η συνολική δαπάνη λοιπόν των καταναλωτών θα μας δίνεται, άρα λοιπόν αυτό ήταν το Δ3α, το Δ2α και το Δ2β. Το Δ2α ήταν αυτό, η τιμή και η ποσότητα ισορροπίας, και το Δ2β το Δ2 μάλλον μας έδινε τον πίνακα, το Δ3α ήταν να βρούμε την τιμή και την ποσότητα ισορροπίας. Αυτό λοιπόν ήταν το Δ3α, το Δ3α και το Δ3β μας έλεγε να υπολογίσουμε τη συνολική δαπάνη των καταναλωτών για το σημείο ισορροπίας. Από τον τύπο λοιπόν της συνολικής δαπάνης θα πούμε ότι η συνολική δαπάνη στο σημείο ισορροπίας θα ισούται
με την ποσότητα ισορροπίας επί με την τιμή ισορροπίας επί την ποσότητα ισορροπίας, δηλαδή θα ισούται με το 150 επί το 22.000. Άρα λοιπόν η συνολική δαπάνη των καταναλωτών θα ισούται με 3.300.000. Και έτσι απαντήσαμε στο Δέλτα 3Β. Και επίσης, άρα λοιπόν η συνολική δαπάνη των καταναλωτών, να το γράψουμε και εδώ, η συνολική δαπάνη των καταναλωτών είναι, στο σημείο ισορροπίας βέβαια, έτσι, η συνολική δαπάνη των καταναλωτών στο σημείο ισορροπίας P0, Q0 είναι 3.300.000. Και επίσης μας ζητούσε το τελευταίο θέμα να υπολογίσετε το τμήμα της δαπάνης των καταναλωτών που θα εισπράξει η κάθε μία επιχείρηση. Το τμήμα της δαπάνης των καταναλωτών που θα εισπράξει η κάθε μία επιχείρηση. Πώς λοιπόν θα έπρεπε να σκεφτούμε εδώ το τμήμα της δαπάνης των καταναλωτών που θα εισπράξει κάθε επιχείρηση? Θα πρέπει λοιπόν, αφού έχουμε βρει τη συνολική δαπάνη των καταναλωτών και αφού γνωρίζουμε ότι οι επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται είναι 100, για το Δέλτα 3Γ λοιπόν, για το Δέλτα 3Γ θα πρέπει να σκεφτούμε ως εξής. Το τμήμα που θα εισπράξει λοιπόν, η κάθε επιχείρηση, αφού έχουμε 100 επιχειρήσεις, θα είναι η συνολική δαπάνη στο σημείο ισορροπίας διά τον αριθμό των επιχειρήσεων που είναι 100. Οπότε θα είναι 3.300.000 διά το 100. Άρα λοιπόν θα ισούται το τμήμα που θα εισπράξει κάθε επιχείρηση από τη συνολική δαπάνη των καταναλωτών θα ισούται με 33.000. Άρα λοιπόν αυτό ήταν το τέταρτο θέμα των πανελληνίων εξετάσεων του 2001. Αφορούσε τη θεωρία του κόστους επιχείρησης. Το πρώτο ερώτημα μας ζητούσε να φτιάξουμε τον πίνακα προσφοράς της επιχείρησης. Από τη θεωρία του βιβλίου μας βρήκαμε τα μεταβλητά κόστη, το μέσο μεταβλητό και το οριακό κόστος. Στη συνέχεια, με βάση τον κανόνα το ότι θα χρησιμοποιήσουμε εκείνες τις ποσότητες στις οποίες θα ισχύει ότι το οριακό κόστος ανερχόμενο θα είναι μεγαλύτερο ίσο του μέσου μεταβλητού και η τιμή θα ισούται με το οριακό κόστος, φτιάξαμε τον πίνακα προσφοράς της επιχείρησης. Στη συνέχεια υπολογίσαμε την αγοραία καμπύλη προσφοράς γιατί μας έδινε την αγοραία καμπύλη ζήτησης και βρήκαμε ότι η ισορροπία παρατηρείται για το συνδυασμό που η ζητούμενη ποσότητα είναι ίση με την προσφερόμενη. Άρα η τιμή και η ποσότητα στο σημείο ισορροπίας θα είναι η P0, 150 και 22.000. Μας ζητούσε να υπολογίσουμε τη συνολική δαπάνη των καταναλωτών στο σημείο ισορροπίας. Η συνολική δαπάνη θα ισούται με το γινόμενο P0 επί Q0. Και το Δέλτα 3Γ μας ζητούσε το τμήμα που θα εισπράξει κάθε επιχείρηση από τη συνολική δαπάνη των καταναλωτών. Οπότε διαιρέσαμε τη συνολική δαπάνη που βρήκαμε στο προηγούμενο βήμα με τον αριθμό των επιχειρήσεων και βρήκαμε ότι κάθε επιχείρηση θα εισπράξει 33.000 από τη συνολική δαπάνη των καταναλωτών. Αυτή λοιπόν ήταν το τέταρτο θέμα από τις πανελλαδικές εξετάσεις για το μάθημα της αρχαίας οικονομικής θεωρίας. Ήταν η πρώτη φορά που εφαρμόστηκε
που εξετάστηκε αυτό το μάθημα πανελλαδικώς. Εάν σε ενδιαφέρει να λύσουμε και περισσότερα θέματα και αν θέλετε να δείτε και λύσεις και άλλων θεμάτων πανελληνίων εξετάσεων στο μάθημα των αρχών οικονομικής θεωρίας ή στις αρχές οργάνωσης και διοίκησης επιχειρήσεων, μπορείτε να μπείτε στο www.marketinginhios.wordpress.com και στην κατηγορία Teaching θα ανεβαίνουν συχνά τέτοια βίντεο τα οποία θα λύνουμε μαζί τις ασκήσεις και κυρίως το τέταρτο θέμα στις αρχές οικονομικής θεωρίας και στις αρχές οργάνωσης και διοίκησης επιχειρήσεων. Να είστε καλά. Καλό σας απόγευμα.